τώρα πίσω μου. Έλα, έτσι. Πιο γρήγορα. Ακίδια. Κάτω. 9 η ώρα, εχθρός. 9 ρε μαλάκα. 9 μαλάκα. Έχει πει 9 η ώρα. Τι ώρα πρέπει να το περιβολώ. Κάλεσε. Έλα, πάμε έτσι εδώ. Εδώ ρε μαλάκα, πω που να είναι φάστα. Πώς θα δω εσύ ρε μαλάκα, εγώ κάλυπτω πίσω τώρα. Εγώ κάλυπτω από εδώ, εσύ κάλυπτω από εκεί. Πω ρε μαλάκα, δεν έχεις πάει στην Αμερική αυτός ρε μαλάκα. Πάμε τα όπλα κάτω. Θα γαμίσει τα κράνη. Πολύ κάτω το κάνουμε τώρα.